Γέρον Ιωσήφ Βατοπεδινός. Προσεγγίζοντας το βίο και την πολιτεία του γέροντος Ιωσήφ του Βατοπεδινού. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πατήρ Πέτρος Αθανασόπουλος. Αγαπητοί μας ακροατές, χαίρετε. Συνεχίζουμε τη σειρά των εκπομπών μας, ψηλαφώντας την οσιακή μορφή του γέροντος Ιωσήφ του Βατοπεδινού μέσα από το βιβλίο του Αρχιμανδρίτου Εφραίμ, ηγουμένου της Ιεράς Μεγής της Μονής του Βατοπεδίου. Αγώνες και Θεία Χάρις στην Ιερά Μονή Σταυροβουνίου. Σε αυτή τη μονή με τους πιο πάνω πνευματικούς άνδρες, εκφραστές και διδασκάλους της γνήσιας ασκητικής ζωής, ως ηγετικά της στελέχη, κλήθηκε εξ απαλώνων ήχων ο γέροντας να δουλέψει στον Κύριο. Το τυπικό της μονής κληροδοτήθηκε σε αυτήν από το Άγιον Όρος, όπου έζησαν αρκετό καιρό οι περισσότεροι από αυτούς. Η ξεκούραση ήταν μόλις 4 ώρες το 24ωρο, αφού το πρόγραμμα περιλάμβανε μακρές ακολουθίες και επιπλέον πολύωρη εργασία στους αγρούς. Η μονή με πρωτοβουλία του πνευματικού Παπακυπριανού επιδόθηκε τότε στη γεωργία και την κτηνοτροφία για την εξασφάλιση των αναγκαίων προς το ζήν, προκειμένου να αποφευχθούν οι ζητίες και οι δωρεές, διότι δημιουργούσαν άλλες υποχρεώσεις που χαλούσαν την ησυχία των αδελφών. Ο γέροντας, καταγόμενος από αγροτική οικογένεια και από μικρό συνηθισμένος στις γεωργοκτηνοτροφικές εργασίες, όντας και ιδιαίτερα δραστήριος με τον νεανικό ζήλο που δίνει αρχικά ο Θεός στους νέους μοναχούς, αγκάλιασε την αυτοθυσία και την φιλοπονία. Ο μετέπειτα ηγούμενος της Μονής Σταυροβουνίου Γερμανός ήταν τότε διάκονος, ενώ την πνευματική του εποπτεία είχε ο Παπακυπριανός ο πνευματικός. Εργαζόταν και ο γέροντας στα χωράφια πολλές ώρες την ημέρα μαζί με άλλους πατέρες και ήταν σαν μια συνοδεία. Από τον διάκονο Γερμανό ο γέροντας έμαθε την μεγάλη ακρίβεια στους πνευματικούς αγώνες και την τάξη του κοινοβίου. Δεν έτρωγαν ποτέ έξω από την τράπεζα. Κάποτε θέριζαν και από τον πολύ κόπο ένας αδελφός ήθελε να αγοράσουν για παράκληση κάποιο γλύκισμα. Ο διακογερμανός είπε: «Όχι, στο μοναστήρι δεν έχει στην τράπεζα γλυκό, ούτε εμείς θα πάρουμε». Παντού έτρεχε να βοηθήσει τους αδελφούς με αγάπη. Μας έλεγε: «Ξεκίνησα, θυμάμαι, μέσα στο Σταυροβούνι, με τη χάρη του Θεού. Δεν καταλάβαινα αν έχω σώμα, το σώμα της βαρύτητας. Πού είναι εκείνος ο ζήλος, πού είναι εκείνη η χάρις, πού είναι εκείνη η προθυμία που δεν σταματούσα να τελειώσω τη δουλειά μου τη μία, να βοηθήσω και τον άλλον. Και να τελειώσω και τούτη και να βοηθήσω και τον άλλον.
16 χρονών ήμουν τότε και όλη την ημέρα τσάπιζα και θέριζα. Επιστρέφοντας το απόγευμα από τις εργασίες στο μοναστήρι για την 9η ώρα και τον εσπερινό, συνέβη από την κούραση να με πάρει ο ύπνος πάνω στο υποζύγιο που με μετέφερε και να μην προλάβω να κρατηθώ και να πέσω. Ερχόμενος στην Αγία Βαρβάρα πήγαινα και αναλάμβανα εκκλησιαστικός και διαβαστής και κανονάρχης. Και τα έκανα εκουσίως τούτα. Δεν μου τα ζητούσαν. Μονολογούσα. Να πάει ο Παπαστέφανος να ανάβει τα καντήλια είναι ντροπή. Με την επιδεξιότητα που τον διέκρινε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, του εμπιστεύθηκαν την ευθύνη για τα πίμνια της Μονής. Αυτό ήταν πολύ κοπιαστικό, γιατί όλα περνούσαν από τα χέρια του, από την κατασκευή των πιμνιοστασίων και την φροντίδα των ζώων ως την παρασκευή των γαλακτοκομικών προϊόντων. Και δεν ήταν μόνο αυτά. Εργαζόταν πυρετοδός. Μας έλεγε: θυμάμαι μία περίοδο 90 μέρες ήμουν ιδρωμένος νύχτα μέρα. Κοιμόμουν πάνω στα σανίδια χωρίς τίποτα άλλο και δεν καταλάβαινα. Νόμιζα ότι είμαι πάνω στο πάπλωμα. Όλα αυτά τα κάνει ο ζήλος. Και όλη αυτή η φιλοπονία όχι μόνο δεν του δημιουργούσε αίσθημα της φορείας, αλλά αντίθετα, όπως μας έλεγε, εσωτερικά σκυρτούσε η ψυχή του από χαρά, σαν να είχε την αίσθηση ότι ζούσε στον παράδεισο. Μας έλεγε ο γέροντας ότι ο αριθμός των πατέρων στη Μονή Σταυροβουνίου αυξήθηκε στις ημέρες του, ώστε οι δόκιμοι και πολλοί άλλοι αδελφοί αναγκαστικά ζούσαν στο μετόχι της Μονής που τιμάται στην Αγία Μεγαλομάρτυρα Βαρβάρα. Αυτό βρίσκεται στους πρόποδες του βουνού, ενώ το μοναστήρι πάνω στην κορυφή. Τότε μόνο οι δόκιμοι ήταν 18. Επειδή δεν υπήρχαν διαθέσιμα κελιά, έμεναν ανά 3 σε κάθε κελί. Ένας γέροντας στην ηλικία και 2 νεότεροι. Ο γέροντας, όπως προαναφέραμε, πήγε μόνο 3 χειμώνες στο δημοτικό σχολείο. Παρόλα αυτά, με την προσωπική του προσπάθεια, τη δίψα για μάθηση, το ξεκούραστο μυαλό της διανικής ηλικίας και τον φωτισμό του Αγίου Πνεύματος που τόσο θαυμαστά ενήργησε την αποταγή του, κατάφερε ώστε σε λίγο χρονικό διάστημα να κάνει άψογη ανάγνωση και όχι μόνο να διεξέλθει τα υπάρχοντα τότε πνευματικά βιβλία στη βιβλιοθήκη της Μονής, αλλά και να τα μελετάει σε βάθος. Αργότερα, όταν απέκτησε συνοδεία, για να ωφελήσει τους αδελφούς έλεγε: «Εγώ εδούλευα στο πρώτο μου μοναστήρι το λιγότερο 16 ώρες την ημέρα και μελέτησα την Παλαιάν Διαθήκην 3 φορές ολόκληρην. Μελέτησα τους 14 συναξαριστές 2-3 φορές, χωρίς χώρια τα υπόλοιπα, να μη σας πω τροπάρια και απολυτίκια και τέτοια, τα ήξερα όλα απ' έξω. Κοιτάξτε, δεν περιαυτολογώ, για να ωφεληθείτε τα λέω. Είχαμε μάθει σε αυτή την προσπάθεια. Ποτέ δεν καθόμαστε να πούμε αργολογίες και ξέρω εγώ. Τελείωσε η δουλειά στο βιβλίο. Έχουμε βιβλία, δόξα σοι ο Θεός. Από εκεί μέσα να αντλείτε. Η μελέτη των πνευματικών βιβλίων δεν είναι απλή, δεν είναι απλά έντυπα. Είναι λόγοι των πατέρων και οι πατέρες ούθε λίματι οι 2 ελάλησαν, αλλά πνεύματι Αγίου φερόμενοι ελάλησαν και έγραψαν. Αυτά ακριβώς είναι η ζωή και για εμάς. Επειδή ήξεραν οι πατέρες τότε ότι θα φτάσουμε σε αυτή την ξηρασία και δεν θα έχουμε παρηγοριά, ενώ ήσαν ταπεινοί στο φρόνημά τους, κάθισαν και έγραψαν για να τα βρούμε εμείς και να τα έχουμε τώρα. Αγαπούσε να αποστηθίζει η χωρία από την Καινή Διαθήκη, το γεροντικό, τον ευεργετινό, καθώς και απολυτίκια, κοντάκια και τροπάρια ασματικών ακολουθιών και δεσποτικών και θεομητορικών εορτών, καθώς και των Αγίων. Μας έλεγε ότι το πρώτο κοντάκιο που αποστήθησε μικρός στη μοναχική του ζωή ήταν το κοντάκιο του Τριωδίου που ψάλεται σε ήχο πρώτο την Κυριακή της Απόκρεο. «Όταν έλθεις ο Θεός, επί γης μεταδόξης και τρέμωση τα σύμπαντα, ποταμός δε του πυρός προτού βήματος έλκει και βίβλοι ανοίγονται και τα κρυπτά δημοσιεύονται, τότε ρίσε με εκ του πυρός του ασβέστου και αξίωσον εκ δεξιών σου με στήνε κριτά δικαιότατε». Σύντομα απάγγελε από στήθους όλο το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο και μεγάλα αποσπάσματα από τους άλλους Ευαγγελιστές, καθώς και από το γεροντικό και τον ευεργετινό. Έλεγε: «Όταν πήγα στο μοναστήρι δεν μπορούσα να διαβάσω εκείνα τα 2-3 γράμματα που ήξερα. Όταν πήγα στο μοναστήρι με ρώτησαν αν ξέρω γράμματα και τους είπα ναι, αλλά δεν με πίστεψαν
και μου έδωσαν ένα βιβλιαράκι να διαβάσω για να δουν. Βέβαια λίγη ανάγνωση τους έκανα. Μου έδωσαν ένα απλό αναγνωστικό διήγημα περί του πνευματικού καθρέπτη που αναφέρεται στους χαρακτήρες της ψυχής. Η βιβλιοθήκη τότε της Αγίας Βαρβάρας ήταν σαν το φαρμακείο. Μπορεί να σώζεται ακόμα. Ήταν τα 12 μηνέα, ο αόρατος πόλεμος και τα πνευματικά γυμνάσματα του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, η κλίμαξ του Ιωάννου του Σιναήτου, ένας Ευεργετινός, ένας τόμος του Οσίου Εφραίμ του Σύρου και κάτι άλλα της ζωής. Αυτά ήταν η βιβλιοθήκη μας. Τότε, εκεί στο Σταυροβούνι, η δουλειά ήταν σαν δόγμα. Αν δούλευες 18 ώρες, ήσουν ο πρώτος καλόγερος. Αν δούλευες 16 ώρες, ήσουν λίγο παρακάτω. Αν δούλευες 12 ώρες, δεν έλεγες τίποτα. Πότε βρίσκαμε καιρό εμείς οι δυστυχείς? Αργίες δεν επιτρέπονταν. Ήταν μισοαργίες όλες. Μέχρι το μεσημέρι ήταν η αργία. Μα αφού μέχρι το μεσημέρι ήταν οι αγρυπνίες. Τις αγρυπνίες που γράφει το ορολόγιο τις κάναμε όλες. Και κατάλυση ίνου και ελαίου δεν υπήρχε ποτέ. Και ας είχε το τυπικό. Λοιπόν, πότε διαβάζαμε? Και ειλικρινά σας λέω, δεν έκανα 2 χρόνια ως δόκιμο στο Σταυροβούνι, που εγώ στα 6-7 χρόνια πήρα ρασοευχή και τους 4 τόμους του Ευεργετινού τους ήξερα απ' έξω. Αλήθεια, πότε τους διάβασα? Τα δε μηνέα πόσες φορές τα ξεφίλησα? Διάβαζε επίσης την Φιλοκαλία από το πρωτότυπο κείμενο. Δεν ήθελε ποτέ τις μεταφράσεις, διότι διαπίστωνε ότι αλλοιώνουν τα νοήματα. Ο Ευεργετινός και η Φιλοκαλία ήταν τα αγαπημένα του βιβλία που μέχρι των δυσμών του βίου του δεν τα άφηνε. Θυμόμαστε πόσο εκδίαζε τον οσιότατο Παύλο, ηγούμενο της Μονής της Ευεργέτιδος, που συνέλεξε τα αποφθέγματα της σοφίας των πατέρων και τα θεματοποίησε σε ενότητες και τα παρέδωσε έτοιμα προς στηριγμό της Εκκλησίας στο έργο του Ευεργετινός. Συνεχίζουμε, αγαπητοί μας ακροατές, την εκπομπή μας, ψηλαφώντας την μορφή του μακαριστού γέροντος Ιωσήφ Βατοπεδινού μέσα από το βιβλίο του Αρχιμανδρίτου Εφραίμ, καθηγουμένου της Ιεράς Μεγής της Μονής του Βατοπεδίου. Αυτομεμψία, κόπος, υπακοή. Το πρώτο μεγάλο σωτήριο πνευματικό μάθημα στο οποίο επιδόθηκε ο γέροντας, μιμούμενος τους εναρέτους γέροντες, ακούγοντας τις διδασκαλίες τους και μελετώντας τα πατερικά κείμενα, ήταν η αυτομεμψία. Αυτή είναι η αρχή και το τέλος της μετανοίας και της ταπεινοφροσύνης που δεν έχει τέλος. Μας έλεγε, να μη σας λείπει η αυτομεμψία, όλη την ώρα να την κρατάτε. Η αυτομεμψία είναι η πανάκια κάθε πάθους, διότι προσγειώνει τον άνθρωπο και σιγά σιγά του γίνεται δεύτερη φύση η ταπεινοφροσύνη που κατά τους πατέρες ισοδυναμεί με την απάθεια. Οι απ' έξω βλέπουν μόλις κάποια από τα ελαττώματά μας, τα υπόλοιπα δεν τα ξέρουν. Εμείς όμως που τα ξέρουμε πρέπει για όλα να ονειδίζουμε τον εαυτό μας. Έτσι, αν μας βρίζουν οι άλλοι για αυτά που βλέπουν, πώς θα ταραχθούμε, αφού εμείς βρίζουμε τον εαυτό μας περισσότερο και με χειρότερα λόγια? Θα μου πείτε ότι μπορεί σε αυτό το συγκεκριμένο που με κατηγορούν να είμαι αθώος. Ναι, αλλά για όλα τα άλλα τι γίνεται? Αν ως της πτέσει ενενή γέγονε πάντων ένοχος, τότε αυτός που φταίει σε περισσότερα δεν είναι άξιος ονειδισμών? Μπορώ να σας πω, αν είμαι μοναχός εδώ που βρίσκομαι, οφείλεται αυτό στο ότι έμαθα από μικρό παιδάκι την αυτομεμψία.
Όταν ξεκίνησα την καλογερική μου ήμουν 15 ετών και συνέπεσε ώστε να διαβάσω τα συγγράμματα του Αγίου Νικοδήμου, αόρατος πόλεμος και πνευματικά γυμνάσματα, όπου αναφέρεται αυτό το θέμα της αυτομεμψίας, και από τότε άρχισα να το εφαρμόζω. Με βοήθησε πολύ. Κάποτε είχα περάσει το όριο. Τόσο πολύ το είχα καλλιεργήσει, ώστε έφτασα σε απόγνωση και αδράνεια, ενώ ήμουν πολύ δραστήριος άνθρωπος εξωτερικά. Έπεισα τον εαυτό μου ότι δεν είμαι άξιος να βάλω να πιω νερό και άρχισα να τα χάνω και το μείωσα. Γύρισα πίσω πάλι και στάθηκα. Η αυτομεμψία για το γέροντα ήταν μια θετική κατάσταση. Προερχόταν από την αγάπη που έφτανε έως αυτομίσους. Αγαπούσε τόσο πολύ τον Χριστό, ώστε ήθελε να σμικραίνει τον εαυτό του, να τον εξευτελίζει και να μην τον λογαριάζει καθόλου. Αργότερα στο Βατοπέδι, όταν ένας μοναχός της Μονής τον ρώτησε «Σε πόσο βάθος αυτομεμψίας, γέροντα, μπορούμε να φτάσουμε?» απάντησε «Να ξέρεις, γιέ μου, ότι σε όσο βάθος αυτομεμψίας και αν φτάσεις, αυτό είναι αληθινό». Εκπληκτικός ο λόγος του γέροντος. Δεν προσέφερε περιθώρια και όρια. Η αυτομεμψία ουσιαστικά είναι μια χαρισματική κατάσταση, δεν είναι επίνοια. Δίχως τη χάρη του Θεού δεν μπορεί να επιτευχθεί αυτή η κατάσταση, η άβυσσος της ταπεινώσεως, διαφορετικά ο αγωνιστής θα βυθιστεί στην απόγνωση. «Κράτα το νου σου στον άδη και μην απελπίζεσαι», είπε ο Χριστός στον Άγιο Σιλουανό τον Αθωνίτη. Αυτό βίωνε και ο γέροντας Ιωσήφ και μετέδιδε στους μαθητές του με το δικό του προσωπικό τρόπο και τόνο. Για να μας ωφελήσει, θυμόταν την πρώτη περίοδο της αποταγής του στο Σταυροβούνι και μας έλεγε «Στο ξεκίνημά μας, στην αρχή, πολλά πράγματα δεν ξέραμε. Δεν θυμάμαι αν είχα πάρει τη ρασοευχή τότε που έγινε αυτό το περιστατικό. Ένας αδελφός της Μονής, κάνα χρόνο μεγαλύτερος, έκανε λίγο τον έξυπνο και τον ατσίδα. Έκαμε μία μεγάλη ζημιά. Ανακάτευε τα μηχανήματα και χωρίς να το καταλάβει σπάσανε. Δεν πήρε χαμπάρι. Και εγώ του φώναξα απ' έξω «Αδελφέ μου, πρόσεξε, έσπασε η μηχανή». Αυτός, αντί να το καταλάβει, άρχισε να με βρίζει. Και εγώ νέο παλικαράκι τότε, πόσο θα ήμουν? 22 χρόνων, ερεθίστηκα μέσα μου. Μπορούσα να του δώσω ένα ράπισμα. Και σκέφτηκα και λέω «Για στάσου». Τι λένε οι πατέρες? Διάβαζα τότε τον αόρατο πόλεμο του Αγίου Νικοδήμου. Αυτά μπορούσα τότε να διαβάσω. Πέφτω κάτω και του βάζω μετάνοια και λέω «Συγγνώμη αδελφέ μου, συγχώραμε». Τότε συνήλθε και άρχισε να κλαίει. Ενώ αν δεν έκανα έτσι και αντιφερόμουν, θα τσακωνόμαστε και θα γινόμουν αρεζίλη μπροστά στον κόσμο. Είδατε? Αυτά όλα σας τα λέω, δεν περί αυτολογώ. Να μάθετε ανεχόμενοι αλλήλων εν αγάπη, αλλήλων τα βάρη βαστάζοντες, και έτσι θα αναπληρώσουμε τον νόμο του Χριστού. Έτσι, πατέρες μου και αδελφοί, παρακαλώ την αγάπη σας, προσέχετε το πρόγραμμά σας. Μην ξεχνάτε, επιμένω, τελείωσε η δουλειά σας, να πάτε στο πρόγραμμά σας αμέσως, να μην βγαίνετε από το πρόγραμμα. Αυτό που αποφασίσαμε θα το κάνουμε με ακρίβεια. Οι πατέρες της Ιεράς Μονής Σταυροβουνίου ήταν ιδιαίτερα ασκητικοί. Με την έναρξη της νηστείας της Μεγάλης Τεσσαρακοστής προβλεπόταν τριήμερη παντελής νηστεία χωρίς ψωμί και νερό, με νυχθήμερες ακολουθίες. Τις ημέρες αυτές όσα διακονήματα μπορούσαν να αργήσουν δεν λειτουργούσαν. Υπήρχαν όμως και διακονήματα όπως η φροντίδα των ποιμνίων που δεν μπορούσαν να σταματήσουν. Έτσι ο γέροντας, έχοντας τη φροντίδα αυτή, δεν μπορούσε να αφήσει τη διακονία του. Μάλιστα μία χρονιά, στην τριήμερη νηστεία της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, λιποθύμησε μέσα στην εκκλησία κατά τη διάρκεια της ακολουθίας από την εξάντληση. Συνέχισε όμως την προγραμματισμένη νηστεία, τηρώντας το αυστηρό πρόγραμμα της Μονής. Ο νεαρός δόκιμος Σωκράτης, με την προθυμία που τον διέκρινε και κυρίως με την απόλυτη υπακοή και υποταγή, ήλκησε την χάρη του Θεού αλλά και την αγάπη των γερόντων. Μας έλεγε για την προθυμία στην εκτέλεση των προσταγμάτων των πατέρων της Μονής το εξής χαρακτηριστικό παράδειγμα. Είχε γυρίσει από τις εργασίες και κατάκοπος πήγε για τον Εσπερινό στο ναό του μετοχείου της Μονής, που τιμάται στο όνομα της Αγίας Βαρβάρας, γιατί εκεί έμεναν τότε οι δόκιμοι όπως προαναφέραμε. Εκεί ένας από τους γέροντες, ο Παπαθεοδόσιος,
είπε ότι τελείωσε το θυμίαμα και κάποιος πρέπει να πάει γρήγορα πάνω στο μοναστήρι να φέρει. Τότε δεν υπήρχε δρόμος και η αρκετά μεγάλη απόσταση έπρεπε να διανυθεί με τα πόδια. Ο γέροντας επιθυμούσε και ευχόταν να πάει αυτός. Φυσιολογικά ο καθένας θα δυσφορούσε μετά από ολοήμερη κοπιώδη εργασία να πάει με τα πόδια μισή ώρα ανηφορικό δρόμο και να γυρίσει. Αλλά η χάρις του Θεού που δίνει τον ζήλο στους εραστές της, αυτή που υπαγόρευσε και στους μάρτυρες τον πόθο του μαρτυρίου, υπαγόρευε και στο νέο δόκιμο τους παλμούς της φιλοπονίας και της αγάπης για να δώσει χαρά και ψυχική ανάπαυση στους πατέρες και αδελφούς του. Αμέσως μετά την εσωτερική έκφραση αυτής της επιθυμίας, ο γέροντας εκείνος, σαν να συνέλαβε τον παλμό της ψυχής του νέου αθλητού, πρότεινε να πάει ο Σωκράτης. Τότε αυτός, αψηφώντας την κούραση, τρέχοντας ανέβηκε και τρέχοντας κατέβηκε, ώστε σε ελάχιστο χρονικό διάστημα να παραδώσει το θυμίαμα και η τέλεση του εσπερινού να πραγματοποιηθεί με ανεπαίσθητη καθυστέρηση. Άλλοτε πάλι μας έλεγε ότι οι 4 ώρες ύπνου που προβλέπονταν στο πρόγραμμα της Μονής ήταν για τον ίδιο στην πραγματικότητα λιγότερες, διότι μία φορά άκουσε το γέροντα Μακάριο που ήταν τυπικάρης και είχε καθήκον να ξυπνά τους πατέρες για τις ακολουθίες, τρόπον την να εκφράζει αίσθημα κόπωσης, επειδή ο ίδιος ξυπνούσε τουλάχιστον μισή ώρα νωρίτερα από τους υπόλοιπους πατέρες. Τότε με τον θείο ζήλο που αισθανόταν στην ιανική του ψυχή, δεν τον άφησε μέχρι που τον έπεισε να του δώσει και αυτή την διακονία για να τον ξεκουράσει. Έτσι ανέλαβε και το διακόνημα του αφυπνιστή. Ήταν πολύ δύσκολο αυτό, γιατί έκοβε και από τον λίγο ύπνο που επιτρεπόταν και έτσι ξεκουραζόταν πολύ λίγο. Επιπλέον οι πατέρες από την κούραση δεν ξύπνουσαν εύκολα ή απαντούσαν ότι ξύπνησαν και μετά πάλι, χωρίς να το καταλάβουν, κοιμόντουσαν. Γι' αυτό είχε μεγάλη επαγρύπνηση να επιβλέπει αν ξύπνησαν και αν όχι πάλι να τους ξανακτυπήσει. Μας έλεγε ακόμα ο γέροντας: μία φορά από την πολλή κούραση με κατέβαλε για λίγο ο ύπνος και τελικά αφύπνισα με λίγη καθυστέρηση τους πατέρες. Τότε ο γέροντας Μακάριος με επέπληξε έντονα για την αμέλειά μου, έστω κι αν ήταν κατά άνθρωπον δικαιολογημένη. Ο γέροντας δέχτηκε με αυτομεμψία την επίπληξη, χωρίς την παραμικρή δικαιολογία, γιατί γνώριζε την ωφέλεια που προκαλούν οι ονειδισμοί σε αυτούς που τους αποδέχονται και ότι χαρίζουν πραότητα και ταπείνωση. Άλλη φορά, για να μας διδάξει ο γέροντας τη σημασία της πραότητος, μας διηγήθηκε την ακόλουθη εμπειρία του από τη Μονή Σταυροβουνίου. Κάποιοι αδελφοί είχαν φορτώσει ένα κάρο με διάφορα πράγματα και έζεψαν 2 βόδια της Μονής να το τραβήξουν για να τα μεταφέρουν. Όταν περνούσαν από ένα συγκεκριμένο σημείο που κάποιες πλάκες δεν ήταν καλά στερεωμένες και έκαναν θόρυβο, τα ζώα αισθάνθηκαν ανασφάλεια και δεν προχωρούσαν. Τότε ο αδελφός που τα οδηγούσε ζήτησε βοήθεια. Ανταποκρίθηκε κάποιος και επιπόλαια άρχισε να φωνάζει έντονα, κάνοντας ταυτόχρονα διάφορες άλλες νευρικές κινήσεις. Τα ζώα θύμωσαν και αφηνίασαν. Ήταν έτοιμα να σπάσουν τους ζυγούς. Ο γέροντας γνώριζε από την πείρα του ότι είναι δύσκολη και πολύ επικίνδυνη υπόθεση να εξαγριώνει κανείς τα ζώα, ειδικά τα βόδια, τα οποία εξαγριώνονται δύσκολα, όταν όμως εξαγριωθούν γίνονται πολύ επικίνδυνα. Τότε παρενέβην, μας είπε ο γέροντας, πήγα κοντά στα ζώα, στάθηκα μπροστά τους, τους έδειξα στοργή, τους μίλησα πολύ ειρηνικά για να ηρεμήσουν. Έπειτα πήρα το σκοινί και πηγαίνοντας μπροστά τους, τα προσκαλούσα με πολύ ήρεμο τρόπο και αγάπη να με ακολουθήσουν και έτσι προχώρησαν χωρίς δυσκολία.
Σε αυτό το σημείο, αγαπητοί μας ακροατές, συμπληρώθηκε ο χρόνος της σημερινής μας εκπομπής, ψηλαφώντας την μορφή του μακαριστού γέροντος Ιωσήφ Βατοπεδινού μέσα από το βιβλίο του Αρχιμανδρίτου Εφραίμ, καθηγουμένου της Ιεράς Μεγής της Μονής του Βατοπεδίου. Θα συνεχίσουμε την επόμενη φορά, ως τότε να είστε όλοι καλά. Χαίρετε. Γέρον Ιωσήφ Βατοπεδινός. Προσεγγίζοντας το βίο και την πολιτεία του γέροντος Ιωσήφ του Βατοπεδινού. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πατήρ Πέτρος Αθανασόπουλος.